Βρισκόμαστε στο Ρέθυμνο. Πρώτη φορά για μένα στο Ρέθυμνο. Δεν γνωρίζω τίποτα. Θα τα δούμε όλα μαζί. Έχω φτάσει τώρα στο λιμάνι. Απέναντι μου είναι ο φάρος, εδώ κάτω. Και πάμε να δούμε λίγο το παραλιακό μέτωπο. Ο φάρος που βλέπετε πίσω μου είναι από τα πιο χαρακτηριστικά σημεία εδώ του Ρεθύμνου, όχι μόνο για την εικόνα του, αλλά και για την ιστορία που κουβαλά. Χτίστηκε τον 17ο αιώνα από τους Ενετούς, όταν το Ρέθυμνο ήταν σημαντικό εμπορικό λιμάνι. Δεν είχε μόνο το ρόλο να καθοδηγεί τα καράβια εδώ στο λιμάνι, αλλά ήταν και ένα σύμβολο δύναμης και κυριαρχίας στο νησί. Αργότερα οι Οθωμανοί κάνανε κάποιες τροποποιήσεις, γι' αυτό και η σημερινή του μορφή έχει πιο ανατολίτικα χαρακτηριστικά. Βρίσκεται στην άκρη του Ενετικού λιμανιού, είναι χαμηλός σε ύψος, περίπου 9 μέτρα, και είναι χτισμένος από πέτρα, γι' αυτό και έχει αντέξει στους αιώνες. Ουσιαστικά εδώ βρισκόμαστε στο παλιό λιμάνι, στο Ενετικό. Πίσω μου είναι το καινούργιο λιμάνι, όπου είναι και η μαρίνα με τα ιστιοφόρα σκάφη. Από εδώ είναι όλο το παραλιακό μέτωπο που έχει τις καφετέριες και τα διάφορα μαγαζιά, και λέω να πάμε να ρίξουμε έτσι μια μικρή ματιά, να μπούμε μαζί μετά στην παλιά πόλη. Εδώ βρίσκομαι τώρα στο παραλιακό μέτωπο. Είμαι στις καφετέριες, στα εστιατόρια. Μπορείς να βρεις ό,τι θες. Βέβαια δεν είναι όλα ανοιχτά τώρα που έχω έρθει. Είμαι παραμονή του Ευαγγελισμού, 24 Μαρτίου σήμερα, 25 αύριο. Αλλά έχει αρκετά μαγαζιά για όλες τις διαθέσεις. Και σιγά σιγά μπαίνουμε στην παλιά πόλη, στα σοκάκια. Περάσουμε λίγο πίσω στο χρόνο. Πλακόστρωτο, διάφορα μαγαζιά εμπορικά, να ψωνίσει ο καθένας ό,τι τραβάει η όρεξή του, και εμείς επί τη ευκαιρία να χαθούμε σε εισαγωγικά στα παλιά σοκάκια, να γνωρίσουμε την πόλη περισσότερο. Εδώ βρισκόμαστε στην πλατεία Μητροπόλεως και πίσω μου είναι ο Μητροπολιτικός Ναός εδώ του Ρεθύμνου, τα εισόδια της Θεοτόκου. Η εκκλησία που βλέπουμε εδώ είναι η εκκλησία των 4 Μαρτύρων, ενώ κατευθύνομαι τώρα προς τη μεγάλη πόρτα και στο κέντρο της παλιάς πόλης. Αυτό που βλέπουμε πίσω μου είναι ένα αντίγραφο από το βενετσιάνικο ρολόι του 16ου αιώνα. Και αυτό που περνάμε τώρα είναι η μεγάλη πόρτα. Έτσι λέγεται, μια πύλη προς την παλιά πόλη. Μας έπιασε λίγο βροχή, οπότε πάμε και κάτω από τις τέντες να μην βραχούμε, αλλά θα το απολαύσουμε καλύτερα υποβροχή και υποσκιά σήμερα. Αυτό που βλέπουμε πίσω μου είναι το Νερατζέ Τζαμί. Είναι από τα πιο σημαντικά κτίρια εδώ της περιοχής. Κατασκευάστηκε το 16ο αιώνα από τους Ενετούς σαν εκκλησία αφιερωμένη στην Παναγία. Αργότερα το πήραν οι Οθωμανοί, το έκαναν τζαμί, όπου και πρόσθεσαν τον μιναρέ που βρίσκεται πίσω, ο οποίος είναι και ο ψηλότερος στο Ρέθυμνο, εδώ στην πόλη. Πλέον δεν είναι τζαμί, λειτουργεί σαν οδείο εδώ στην περιοχή. Το τζαμί αυτό ονομάζεται και Νερατζέ Τζαμί, όπως είπαμε, από τις πολλές νερατζίες που υπήρχαν εδώ στην περιοχή. Η πλατεία που βρίσκουμε τώρα είναι η πλατεία Μικρασιατών. Μας έπιασε πολύ καλή βροχή βέβαια, αλλά συνεχίζουμε εμείς. Και ενώ η βροχή συνεχίζει ακατάπαυστα, κατευθύνομαι τώρα προς την Κρίνη Ριμόντι. Να τη δούμε από κοντά και να τη θαυμάσουμε, γιατί έχει πάρα πολύ ωραία ιστορία. Η Κρίνη αυτή κατασκευάστηκε το 1626 από τον τότε διοικητή Αλβίζε Ριμόντι. Έχει 3 λιοντάρια όπου έτρεχε το νερό, τα οποία δεν είναι καθόλου τυχαία, γιατί τα λιοντάρια είναι σύμβολο της Βενετίας, είναι σύμβολο της δυναμικής της Βενετίας. Πολλά από τα μαγαζιά είναι κλειστά, ίσως λόγω εποχής, αλλά ίσως και λόγω ώρας. Είναι μεσημέρι. Βέβαια, εμένα αυτό δεν με πειράζει καθόλου, γιατί απολαμβάνω καλύτερα την πόλη. Πιο ήρεμα και λιγότερο
σε εισαγωγικά τουριστικά. Εδώ βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό της Κυρίας των Αγγέλων. Πρόκειται για μια εκκλησία που φτιάχτηκε το 16ο αιώνα. Έγινε μετά τζαμί από τους Οθωμανούς, αλλά μετά την απελευθέρωση ξαναπέρασε πάλι στα χέρια των Ορθόδοξων Χριστιανών. Και αφού σταμάτησε για άλλη μια φορά η βροχή, πάμε να ξαναχαθούμε πάλι στα σοκάκια της παλιάς πόλης. Δεν ξέρω που πάω, όποιο σοκάκι μου αρέσει, μπαίνω μέσα. Πηγαίνω σιγά σιγά από την πόλη, από την παλιά πόλη και κατευθύνομαι προς τη Φορτέζα, το φρούριο του Ρεθύμνου, να το δούμε από κοντά. Φτάνουμε σιγά σιγά στην είσοδο της Φορτέζας. Βρίσκεται στο πιο ψηλό σημείο εδώ του Ρεθύμνου και φτιάχτηκε το 16ο αιώνα από τους Ενετούς, ύστερα από μια φοβερή πειρατική επιδρομή που έγινε εδώ στην περιοχή. Μέσα στο κάστρο θα δούμε την εκκλησία του Αγίου Νικολάου που έγινε τζαμί ύστερα από την κατάληψη των Οθωμανών το 1646, αφού δεν άντεξε την επίθεσή τους. Θα δούμε στρατώνες, προμαχώνες, διάφορα προπύργια, τους πύργους και όλα τα ωραία που έχουν τα κάστρα. Πάμε μαζί να το εξερευνήσουμε. Μπήκαμε λοιπόν μέσα στον κάστρο, μέσα στην πύλη. Πληρώσαμε και το εισιτήριό μας. 5 ευρώ ήτανε. Πιστεύω τα αξίζει τα λεφτά του. Και είμαστε τώρα μέσα στα τείχη. Είμαστε πάνω στη Φορτέζα και πάμε να περιηγηθούμε γύρω γύρω από το κάστρο. Να δούμε και τη θέα που πιστεύω θα έχει απίστευτη θέα. Εδώ πλέον βρίσκεται το θέατρο Εροφίλη. Μέσα στο κάστρο δηλαδή έχουν διαμορφωθεί διάφοροι χώροι που γίνονται διάφορες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Πολύ ωραία ιδέα, έχει αξιοποιηθεί κατάλληλα το μέρος. Πολύ μεγάλο σε έκταση κάστρο. Θυμίζει έντονα το κάστρο της Ακροκορίνθου που είχα επισκεφθεί πέρυσι και είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, ενετικού κάστρου. Τώρα εδώ πέρα έχουμε φτάσει στο τζαμί του Ιμπραήμ Χάν που είναι σχεδόν στην κορυφή του λόφου του κάστρου και το βλέπουμε πίσω μου, εδώ. Βρισκόμαστε μέσα στον χώρο που ήταν το τζαμί. Πολύ ωραίο. Μεγάλο κτίριο. Ωραίο κτίριο. Πάμε να δούμε και από εδώ τη θέα τώρα προς το Αιγαίο. Αν και βλέπω έρχεται βροχή πάλι. Οπότε θα κάνουμε γρήγορα να μην μας πιάσει βροχή εδώ πέρα. Εδώ βρισκόμαστε από την άλλη πλευρά του κάστρου, όπου πιθανόν από ό,τι βλέπω εδώ ήταν οι στρατώνες, οι διάφορες αποθήκες του κάστρου. Έχει προμαχώνες πιο κάτω και φτάσαμε από την πλευρά που φαίνεται η παλιά πόλη, το παλιό λιμάνι και το καινούργιο λιμάνι. Τι πράγμα και αυτό να έχω έρθει στην Κρήτη που φημίζεται για τον ήλιο της και όσο καιρό είμαι εδώ κάθε μέρα βρέχει. Βρέχει μέχρι και χιόνι έχει ρίξει τόσο πολύ στο Ψιλορίδι. Δεν πειράζει όμως. Γι' αυτό είναι ωραία αυτά τα ταξίδια, γιατί έχουν περιπέτεια. Και εδώ είναι η θέα προς την παλιά πόλη, το λιμάνι, το καινούργιο λιμάνι. Εδώ είναι και μια τάφρος εδώ από κάτω. Και από εδώ βλέπουμε και τους προμαχώνες. Πάμε όμως σιγά σιγά γιατί η βροχή δυνάμωσε και έχει δυσκολέψει η κατάσταση λίγο.
Πάμε σιγά σιγά, φεύγουμε από το κάστρο, από τη Φορτέτζα και κατευθυνόμαστε ξανά προς την παλιά πόλη. Να χαθούμε και λίγο ακόμα στα στενά και σιγά σιγά να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής, γιατί έχουμε δρόμο, ο καιρός δεν είναι πολύ καλός, νυχτώνει και όσο να είναι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Αν σου άρεσε και αυτό το βίντεο εδώ από την παλιά πόλη του Ρεθύμνου, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, να έρχεσαι και εσύ μαζί μας στα ταξίδια που κάνουμε σε όλη την Ελλάδα, στα βουνά και στα χωριά της. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, να ταξιδεύετε, να γεμίζετε την καρδιά και την ψυχή σας και να ανεβαίνετε ψηλά, όχι να σας βλέπει ο κόσμος, αλλά για να βλέπετε εσείς τον κόσμο ψηλά. Να είστε καλά.